Γεια! Γεια! Είμαστε το Anime Cast και το Cowboy TV σε ένα ακόμα vlog. Και μιας και έχουμε ελεύθερο χρόνο και μας αρέσει να κάνουμε vlog, Είπαμε να κάνουμε ακόμα ένα. Και αυτή τη φορά θα έχει θέμα πάλι τα Pokemon. Λοιπόν, κυκλοφορεί τελευταία ένα chart το οποίο έχω βάλει και στο Facebook, στο προφίλ μου με τα αγαπημένα της Χριστίνας, το οποίο βάζεις πάνω starters, ιστορίες που σου αρέσουν και πολύ απ' όλα. Και σήμερα είπαμε να κάτσουμε να κάνουμε ένα, θα λέγαμε έτσι, video chart, δηλαδή ότι σίγουρα θα δείτε κάτι διαφορετικό στο vlog αυτό. Τέλος πάντων, λοιπόν, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με τον αγαπημένο ήρωα από παιχνίδι, δηλαδή όταν διαλέγεις αγόρι κορίτσι, ποιο είναι το αγαπημένο σου κορίτσι από όλες τις ήρωες? Η Dawn νομίζω, από το Diamond and Pearl και το Platinum, γιατί δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως επειδή μ' αρέσει το ρομπότ. Journey Zone Οκ, red για μένα, από το red και blue και green και yellow, τέλος πάντων, ο πρώτος ήρωας. Και παιδιά, βασικά προς όλους τους ανθρώπους που παίζουν απλά Pokemon, γιατί που παίζανε μάλλον Pokemon, δεν είναι ο Ash. Ναι, είναι ο Red, είναι διαφορετικά πρόσωπα αυτά τα δύο. Δεν ξέρω γιατί πολλοί θα μπερδεύουνε, αλλά δεν είναι. Παιδιά, ο Ash έχει κάτι εδώ και Survive Voldemort. το μόνο που έχει είναι αυτό. Ναι. Δεν έχει κάτι άλλο. Αλήθεια, δηλαδή τον αγαπάμε, αλλά μέχρι εκεί, παιδιά. Ναι, ο Ash είναι εδώ και ο Red είναι εδώ. Λοιπόν, αγαπημένο αρχικό. Αγαπημένο αρχικό Charmander. Προφανώς συμφωνώ απόλυτα. Είναι το πιο υπέροχο αρχικό Pokemon που θα μπορούσε να δημιουργηθεί ποτέ. Ναι, πραγματικά γίνεται ένας υπέροχος δράκος. Για μας είναι δράκος. Για μας είναι δράκος, ναι. Λοιπόν. Και δεν φοβάται τα face. Έχουμε να το σημειώσουμε αυτό. Πουλάκια μου. Ναι. Τι λέει Το τώρα, κοροϊδεύατε. τι λέει τώρα, τι έγινε? Αγαπημένο Pokemon. Λουκάριο. Λουκάριο ή Gengar, ήμουν ανάμεσα στα δύο και τα δύο τα αγαπάω. Το καθένα για τους δικούς του λόγους. Το Λουκάριο είναι για μένα ένας μικρός Mewtwo, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως γιατί κάνει. Ναι, ίσως γιατί κάνει όραση. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η κίνηση. Είναι η αγαπημένη μου κίνηση μαζί με το Hypnosis. Και απλά είναι υπέροχο σχεδιαστικά. Και να σημειώσουμε ότι ήταν ότι το σχεδίασε ο τύπος που σχεδίασε τα πρώτα 150 αρχικά Pokemon, γι' αυτό γίνεται τόσο υπέροχο. Είναι σαν την είχαμε στο γάλα. Ας μην αναλύσουμε το θέμα αυτό, αλλά να πω και εγώ ότι το αγαπημένο μου Pokemon είναι. Ποιο είναι? Ο Charizard. Ο Charizard προφανώς. Δηλαδή, βγαίνουμε, κάνουμε vlog, κάνουμε hangout, έχουμε το Charizard εδώ πάνω, τον έχω συνέχεια και ακόμα αναρωτιέστε. Ναι. Έπρεπε να πεταχτεί κάποιος στο βίντεο Άγγελος και να πει το Charizard. Δεν θα αναλύσω τους λόγους, νομίζω μπορώ να γράψω βιβλίο του Charizard, μπορώ να γράψω λογοτεχνικό έργο. Πόσο σου έχει έρθει και θα αρέσει? Τον έχω σε κουκλάκι 2-3 φορές, σε φιγούρες, είναι υπέροχο απλά, δηλαδή οτιδήποτε έχει πάνω του είναι φοβερό, ακόμα και η κυλίτσα που έχει είναι υπέροχη. Καλά, ναι, εννοείται. Ο Charizard Ναι. και είναι και θεός στο anime. Ναι, εντάξει, είναι diva βασικά, δεν ξέρω αν έχει την φωτογραφία που είναι έτσι. Και Ναι. λέει draw me like one of your friends girls. Ναι, εντάξει. Ναι, οκ, πάμε τώρα στο χειρότερο Pokemon ever. Νομίζω συμφωνούμε σε αυτό. Εντάξει, για μένα Περίπου. υπάρχει και κάτι άλλο. Για πες. Ξέρω ότι υπάρχει και εσένα. Λοιπόν, για μένα είναι το Dunsparce. Παιδιά, αυτό το Pokemon είναι άχρηστο. Δεν ξέρω. Και είναι όσο το Salamence. Είναι ένα τεράστιο Σε πλάτος. σκουλίκι. Σε ύψος, με... Σε ύψος είναι όσο το Salamence. Ναι, αν είναι δυνατόν. Είναι απλά ένα τεράστιο σκουλίκι με δύο μικρά φτερά τα οποία δεν μπορεί να πετάξει, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αλλά θα μπορούσε να έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Ναι, μητέρα του, σένα το λέω. Εξελίχτε το, είναι άχρηστο. Τώρα πάμε στο δικό μου αγαπημένο. Στο δικό μου χειρότερο Pokemon, το οποίο είναι η Nicki Minaj. Α, ξέχασα! Είναι η Jinx. Όχι! Όχι, απλά δηλαδή. Όπου ένα Pokemon. Ένα Umbreon. Ναι, βασικά είναι η Bella, αλλά
το χειρότερο Pokémon για μένα είναι η Jinx. Και όσοι λέτε ότι η πρώτη γενιά ήταν τέλεια, Mac, a pile of shit. Ναι. Geodude. Grimer. Ναι, Geodude. Ναι. Ο γεωτικός. Golem. Zubat. Οπότε εσύ που λες ότι τα Pokémon της πρώτης γενιάς είναι καλύτερα από όλα, ξανασκέψου το. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για το αγαπημένο μας τρελικό Pokémon. Ποιο είναι το δικό σου? Mewtwo. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από ένα Mewtwo στο team. Τα σκοτώνει όλα. Και όσοι λένε ότι ο Arceus είναι ο καλύτερος, απλά δεν ξέρουν να παίζουν Pokémon. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Είναι μακράν από τα χειρότερα legendary που έχω δει. Ο Mewtwo είναι ο βασιλιάς. Εντάξει, είναι ο δημιουργός. Ο δημιουργός δεν είναι απαραίτητα και καλύτερος, αλλά θα συμφωνήσω ότι είναι πολύ υπέροχος ο Mewtwo, αλλά δεν ξέρω ποιος να συγχωρήσει τη φιλικά, αλήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολλά. Δηλαδή, Μ' αρέσει το Celebi, μ' αρέσει το. μ' αρέσει το Celebi. Μ' αρέσει το Ho-Oh, Εντάξει, εννοείται. μ' αρέσει. Ναι, το Lugia, μ' αρέσουν τα Πανέμορφα. σκυλιά, Ναι, Entei τα θηρία μάλλον. Ναι. Legendary Beasts. Τι ξεχωρίζεις από αυτά τα τρία? Το Suicune. Suicune. Ναι. Γιατί ο Andy είναι, όταν βλέπω τον Andy μου έρχεται η φράση «Αν αυτό επιθυμείς». Καλά, ναι, εννοείται. Πραγματικά. Αυτό επιθυμείς. Τρίτη ταινία Pokemon από τις αγαπημένες μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία ταινία. Δεν μου άρεσε. Ναι, ήταν ωραία ταινία, αλλά... Μικρή την έβλεπα ξανά και ξανά. Μαζί με... Έκανα μαραθώνιο ταινιών βασικά. Ενώ σου είχα βγει τότε. Πρέπει να ξαναγίνει αυτό, να το κανονίσω. Ναι. Με δυο μου. Πάμε τώρα στο χειρότερο θρυλικό Pokemon. Βικτίμη, γιατί υπάρχεις? Γιατί? Πραγματικά είναι ένα πίτσου το οποίο έχει μακριά αυτιά και κάνει αυτό. Και είναι άχρηστο. Victory. Ναι, είναι άχρηστο. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ και γιατί πιστεύω ότι δεν με πείθει να το χρησιμοποιήσω, δεν με εμπνέει και πιστεύω ότι θα είναι απέσιο. Εμένα μου αρέσει. Επειδή έχει κάποιες ωραίες κινήσεις και είναι γρήγορο κτλ. Απλά έχει προβλήματα πολλά. Και το δικό μου χειρότερο θρυλικό είναι το. Για να δούμε. Ποιο είναι το δικό μου χειρότερο θρυλικό? Reggie. Reggie, ναι, ή όλα. Gigas. Κοίτα, τα Reggie, τα τρία, τα αρχικά ήταν πάρα πολύ καλά. Δεν μου αρέσουν. Το Reggie Ice ήταν πάρα Κοίταξε, πολύ. Reggie Steel και Reggie Ice είναι πολύ ωραία Pokemon για το competitive. Ναι, Το Reggie Steel έχει special defense πολύ καλό. ναι. Το Reggie Gigas απλά είναι άχρηστο. Ειδικά Ναι, με το ability του. τι ability είναι αυτό, ρε παιδιά. Στους πρώτους 5 γύρους νομίζω είναι απλά απέσιο. Το έχω Είναι χρησιμοποιήσει, ναι, απλά κοιμάται. Αν καταφέρει και επιβιώσει στους πρώτους 5 γύρους, δύσκολο, τότε θα σπάει. Αφήστε το καλύτερα. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε σε πιο αρχικό διάλεξε στο κάτω. Δεν ξέρω, ξέρετε εσείς. Τσάριζαρντ Charmander, ναι. Charmander. Προφανώς και εγώ το ίδιο. Ναι, απλά το... Στο Τζότο νομίζω διαλέξαμε και το ίδιο πράγμα. Ναι. Το Totodile. Το Dile, εννοείται. Στο Χόινι διάλεξε. Torchic. Τρίκο. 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 Και εμένα μου άρεσε το Τρίκο. Torchic. Δεν έχω ιδιαίτερη αγάπη στα γκράσα. Τρίκο. Μας που είχε Ναι, εδώ. ναι, που είχε αυτό. Τρίκο. Νομίζω ότι το ξαναείδη είχε ένα τέτοιο. Δεν θυμάμαι, δεν έχω δει πολύ Black and White, η αλήθεια είναι. Παρότι δουλεύω στα Pokemon, δεν έχω δει πολύ Pokemon. Mindfuck. Ωραία, λοιπόν, πάμε να περάσουμε στο Sinnoh, στο οποίο έχω διαλέξει και εγώ και εσύ το Chimchar. Ναι. Chimchar! Είναι το Τι πιο... κάνει? Ναι. Ναι. Ο Τορτέρα, βασικά το Twig. Εμένα μου αρέσει το Torterra. Μ' αρέσει εμένα. Μας αρέσει. Δεν πήγα να πω μ' αρέσει. Βασικά έχω διαλέξει Diamond και στην πλάτη μου πήρα το Chimchar. Ναι. Εγώ είχα διαλέξει αρχικά το Pipla, το οποίο το αντάλλαξα μετά για... νομίζω για ένα Chimchar. Ναι. Ήταν απλά άθλιο ο εμπόλεων μετά που γινόταν. Ήταν water steel, δεν κουνιόταν με τίποτα. Το μόνο που άξιζε ήταν το drill fake. Αυτό. Ναι. Unova. Snivy. Snivy, αν και ήταν άθλια τα φιλικά της Unova. Πραγματικά. Αρχικά. Τα φιλικά είπα, sorry, τα αρχικά. Έβλεπα το Mewtwo από πάνω και είναι πάρα πολύ ωραίο νομίζω. Και ναι. Κάλλος. Φαίνεται. Δεν το συζητώ. Εντάξει, εγώ Είναι ήμουν πανέμορφο. ανάμεσα και στο Chespin και στο Fennekin, δεν ξέρω. Και παίζει να έχει ωραίες εξελίξεις το Chespin.
Ναι. Έχεις Είχαμε ένα κατζόχυρο. κατζόχυρο τις προάλλες. Αυτό έχεις κάνει και εγώ εδώ. Ναι, εδώ στην Αίγινα που κάνουμε διακοπές, αράζει ο Ραζόζη. Και το πρώτο πράγμα που μου είπε είναι θα πάρω τσέσπιν τελικά. Αν είναι δυνατόν. Τέλος πάντων, πολύ γλυκούλης ήταν αυτός ο κατζόχυρος. Πρώτο παιχνίδι για μένα ήταν η Blue. Με αυτήν είχα επαφές. Για μένα ήταν η Crystal, την οποία δεν είχα παίξει όλη. Είχα παίξει μέχρι ένα σημείο, πάρα πολύ Να λίγο. στείλω στο σημείο αυτό μια τεράστια αγκαλιά στον ξάδερφό μου και τους δύο μάλλον ξαδέρφους μου, τον Χρήστο και τον Νίκο, οι οποίοι παίζανε τις Blue και Red αντίστοιχα και με βάλανε σε τρυπάκι τον Pokemon και πραγματικά τους αγαπάω πάρα πολύ. Και έχουμε να παίξουμε μαζί Pokemon με την Gold και τη Silver. Α, οκ. Ναι, Τώρα έχουμε. κοντά δηλαδή. Ναι. Αγαπημένο game. Leaf Green, άνετα. Έχει το Kanto, έχει το Mewtwo, έχει το Charmander. Έχει τα πάντα που μου αρέσουν γενικότερα. Yellow. Yellow. Μμ. Yellow, την έχεις. Όχι, αλλά την είχα κάποτε, δεν με χάσει κάτι. Είχα πάει σε ένα σπίτι ενός τύπου, Τι έκανες, τώρα τι πρόσφατα. Ήταν ένας φίλος, ένας γνωστός βασικά, και βρήκα τη Yellow ξεχασμένη πίσω από ένα κομμωδίνο. Και του λέω, ξέρεις τι είναι αυτό? Μου λέει ναι, το έπαιζε παλιά. Και του λέω ωραία, να το πάρω, μου λέει ναι. Και έτσι πήρα τη Yellow πριν από 3 μήνες. Λοιπόν, αγαπημένο side game. Colosseum. Colosseum. Προχωράμε. Αγαπημένη γενιά, πρώτη. Πρώτη. Least favorite game. Black, γιατί υπάρχεις? Εσύ που πήρες black. Πάρε white. Ναι. Γιατί έχει το White Forest αντί για το Black Silk, το οποίο χρησιμοποιείται μόνο για να αναβαθμίσει τα Pokemon. Και το Reshiram δεν μ' αρέσει. Ναι. Ούτε εμένα. Zekrom. Βέβαια. My Pokemon Runs είναι το χειρότερο side game. Ναι, απλά παίρνεις το Mew από εκεί, μόνο γι' αυτό αξίζει, αλλά και πάλι είναι τόσο βαρετό μέχρι να πάρεις το Mew, όπου πραγματικά απλά προτιμώ να με τον έχω στη φήμη. Αγαπημένος τύπος τώρα. Αγαπημένος μου τύπος είναι εκείνος που είχα βρει σε ένα μπαρ πριν από 2-3 μέρες. Είναι το Fire. Το Fire, εμένα είναι το Ghost. Το Fire είναι πολύ ωραίο παρότι έχει πολλές αδυναμίες και ο χειρότερος τύπος για μένα είναι. Κάνει και αντίλαλο τώρα, δεν ξέρω γιατί. Είναι ο Normal. Δεν έχω κανένα Normal Pokemon ποτέ, δεν είχα ποτέ, δεν θέλω να έχω ποτέ. Το μόνο που έχω είναι το Normal Flying της Ναι, περιοχής. Το ναι. οποίο τώρα με το Talon Flame θα είναι Fire δικαιώνεται. Flying. Όχι, ναι. Ναι, και τώρα θα έχω Fire Chespin Flying. και αυτό και το Ναι, αλλά άλλο. θα είναι και το Ιονταράκι. Δεν μ' αρέσει. Το οποίο εγώ θα το πάρω αυτό. Το πιάσω. Εμένα ο χειρότερος τύπος που μπορώ να έχω στο team είναι Rock. Είναι χειρότερο και από το Normal. Τουλάχιστον το Normal είναι αδύναμο μόνο στο Fighting. Το Rock είναι αδύναμο στο Water, στο Ground, στο Fighting. Τι άλλο. Δεν χρειάζεται να αναλύσουμε. Ναι. Αγαπημένη κίνηση. Ώρα Sphere, το είπα και πριν. Αγαπημένη κίνηση τη μου είναι Fire Blast. Μου άρεσε πάνω αυτό το KO που βγαίνει αυτό το Ιαπωνέζικο. Ναι, ναι, ναι. Σπάει. Αγαπημένο ability. Levitate. Για να σκεφτώ. Levitate γιατί το έχει Gengar και με σώνει από το Earthquake, το οποίο χρησιμοποιούν πάρα πολύ αντιπαλοί μου, επειδή πάντα χρησιμοποιώ Pokemon που είναι Levitate. Levitate. αδύναμα στο ground και στο Earthquake. Α, κάτι θυμάμαι. Έλα. Δεν υπάρχει ακόμα η ability που θα μ' αρέσει πολύ. Αλήθεια. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάποια στιγμή. Και δεν είναι επειδή δεν τη ξέρω, είναι επειδή δεν έχω σκεφτεί κάποια για αγαπημένη. Επειδή μάλλον δεν υπάρχει. Ναι. Όλες χρησιμεύουν για κάτι διαφορετικό και άμα συνδυαστούν σωστά πιστεύω ότι είναι εξίσου καλές. Απλά εγώ φιβορίζω το Levitate επειδή με έχει σώσει αρκετές φορές. Και εδώ ώρα να τρομάξει με τις επιλογές της Χριστίνας. Ποια είναι η αγαπημένη σου μουσική περιοχή? Lavender ήταν. Εννοείται. Όχι. Είναι πιο χαρακτηριστική, όπου είναι και στο αγαπημένο μου παιχνίδι μέσα. Κάναμε και ολόκληρη εκπομπή για αυτήν, Hangout. Οπότε, ναι, αν είμαι cast channel, ξέρετε, όλα τα υπόλοιπα είναι εκεί πέρα στις playlist μας και δεν μου αρέσει το Lavender Town Theme γιατί όταν το ακούω μου προκαλεί εφιάλτες με χύπνο και όχι, δεν ξέρω, δεν έχω αγαπημένη μουσική περιοχή. Ίσως κάποιο route. Αγαπημένη battle music, κάντο. Κλασικά. Αγαπημένο σε Elite Four, Lance. αγαπημένη champion.
Αγαπημένη, εντάξει πώς. Spoiler, Cynthia. Lance. Αγαπημένος organization leader. Για να έχεις μάλλον. Giovanni. Ξέχασα το όνομα. Giovanni. Ποιος είναι ο καλύτερος, μάλλον ποιο πολεμάει ο Gold στο βουνό Silver, Χριστίνα? Δεν θυμάμαι. Τι εννοείς? Έχει σχολήσει καλή φάση, κάτι λέω, δεν ξέρω να θυμάσαι ποιος. Κάπου έχει σχολήσει και με αυτό. Ναι, ήμασταν στην παραλία και με ρώτησε νομίζω κάτι για το Red και σου είπα έπρεπε να πνίξει και εγώ ήθελα να πνίξω. Σκάλωσες. Ναι, δεν πειράζει. Αγαπημένος super boss, δηλαδή αυτός ο τυπάς που κάθεται και καράζει κάπου και τον βρίσκεις και έχει τα πιο δυνατά Pokemon. Red. Ναι, Red. Νομίζω συμφωνείς. Έπαιξε την Hard Gold, τερμάτισε μια μέρα μόνο και μόνο για να πάω τώρα να παίξω με τον Red. Αλήθεια. Ο οποίος βγήκε έτσι, πάλι. Ναι, είναι ο σκοτεινός τύπος, ο οποίος είναι απλά απίστευτος. Αγαπημένη πόλη. Ένα μπροστά σου είναι η αγαπημένη πόλη. Η Blackthorn. Θες. Άλλη πόλη. Blackthorn, sorry. Δεν ξέρω ποια είναι η δικιά μου αγαπημένη πόλη. Θα έλεγα ίσως ότι είναι η... Ποια θα είναι η αγαπημένη πόλη? Η Σέρα δεν έχει πλάκα, γενικά με... όχι, η Καστέλια. New York, έτσι. Καστάλια είναι δικιά μου. Καστάλια είναι δικιά σας, ναι. Favorite region. Σ' άρεσε Καστέλια, Σίδη? Ναι, Νέα Υόρκη. Δεν μ' άρεσε καθόλου, χανόμουν πάντως. Γι' αυτό μου αρέσει. Βασικά δεν χανόμουν. Λοιπόν, ναι, νομίζω ότι μ' αρέσει γιατί είναι σαν Νέα Υόρκη αυτό. Ναι, εμένα δεν μ' αρέσει, μ' αρέσουν πιο μικρές πόλεις. Ναι, και η Σέλα δεν μ' άρεσε. Και αυτή στο σαφάρι η οποία ήταν πάνω στη θάλασσα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Φούσια. Όχι, δεν ήταν αυτή. Ποιο δεν είναι η Φούσια, δηλαδή? Όχι. Ποια ήταν η παιδιά? Είναι χιλιάδες, δεν μπορούμε να τις Η Φούσια δεν είναι αυτή? Κάτω. Όχι κάτω. Στο σαφάρι του Τζότο λες. Δεν έχει το Τζότο σαφάρι. Ναι, σε ποιο σαφάρι λες? Δεν υπάρχει ένα σαφάρι. Κάτσε, ναι, στο κάτω. Πώς λέγεται αυτή η πόλη? Όχι, είναι στη Χόεν. Α, στο σαφάρι της Χόεν. Α, ναι ρε, ήταν πολύ ωραία αυτή η πόλη. Sapphire. Ναι, Όχι Sapphire. στη Sapphire. Ναι. Α, δεν θυμάμαι ακριβώς ποιο ήταν. Ναι, ήταν τέλος πάντων μια πόλη η οποία είχε και στη Ρούμπι. Α, που έλεγε ένας τυπάς στο κέντρο Pokémon ότι να το κάνω δίπλα. Ναι. Μπράβο, ναι, οκ. Πολύ ωραία. Ναι. Η αγαπημένη σου περιοχή ποια είναι? Κάντο. Κάντο. Νομίζω φάνηκε και από όλο το vlog που κάναμε. Βασικά πρέπει να βγει ένα παιχνίδι το οποίο να συνδυάζει πολλές περιοχές μαζί. Εντάξει, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το... Λες ο Κάρλος να πηγαίνεις πίσω στο τέτοιο, να πηγαίνεις στην Κοινόβα. Πόσο θα έλεγε αυτό? Όχι, δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό. Nintendo, έλα ρε Nintendo. Ναι. Κάποια στιγμή ίσως γίνει και αυτό να είναι με όλες τις περιοχές, αλλά θα ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Φαντάσου πόσα Pokémon θα φτάνουν μέχρι το level 100 στο παιχνίδι. Εντάξει, απλά θα έπαιζες για πάρα πολλή ώρα και θα είχες να κάνεις πολλά πράγματα. Ναι, χιλιάδες πράγματα. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ καλό αυτό. Κοίτα, το remake του Gold και Silver εμένα μου άρεσε πάρα πολύ πάντως. Είναι πολύ καλό. Ναι, ήταν πάρα πολύ καλό. Είναι από τα αγαπημένα μου. Σκεφτόμουν να πω το remake του Gold για το αγαπημένο μου παιχνίδι, αλλά τελικά όχι. Κέρδισε η Crystal. Όχι, δεν κέρδισε η Crystal, κέρδισε η Green. Ωραία, λοιπόν, νομίζω ότι τελείωσε το σημερινό vlog. Ήταν ένα vlog με τον Ζήση του Cowboy TV και τη Χριστίνα από το Anime Cast. Ήταν ένα vlog με τον Ζήση από το Anime Cast και τη Χριστίνα από το Cowboy TV. Μέχρι το επόμενο vlog. Να είστε καλά. Γεια. Γεια.